Γεια σας παιδιά, Captain Glad εδώ και σήμερα θα παίξουμε Bob the Robot. Είναι ένα free game και μπορείς να το παίξεις στο free και σε άλλα site υποθέτω. Οκ, ας πάμε να παίξουμε. Ας μην το δούμε και ας παίξουμε. Οκ, πάμε εδώ. Οκ. Εδώ πέρα σε αυτά εδώ παίρνεις τα λεφτά. Οκ. Ουσιαστικά πρέπει να κλέψεις λεφτά. Οκ. Ο κωδικός είναι 0240. Οκ, την ανοίξαμε. Πρέπει να προσέξουμε από την κάμερα γιατί αν μας δει θα μας κυνηγήσει η αστυνομία. Οκ, γλιτώσαμε. Πρέπει να πάμε κάτω. Οκ, πήραμε τα λεφτά. Οκ, το ξεβιδώσαμε γι' αυτό, ας πάμε κάτω. Δεν πρέπει να μας δει το ρομπότ. Οκ, με το space γίνεται να βαρέσεις. Οκ, τώρα πρέπει να πάμε εδώ πέρα. Οκ, παραλίγο να μας δει αλλά δεν μας είδε. Οκ. Πρέπει να προσέξουμε και εδώ από την κάμερα, μην μας δει. Οκ, γλιτώσαμε. Τώρα πρέπει να πάμε πάνω. Οκ, τερματίσαμε την πρώτη. Πάμε στο δεύτερη αποστολή. Οκ. Όσο πάει γίνονται και πιο δύσκολες οι αποστολές, ξέρετε. Ευτυχώς δεν μας είδε. Οκ, το δείραμε. Ας κλέψουμε τα λεφτά. Ας το ξαναχτυπήσουμε. Ας ανοίξουμε την πόρτα. Οκ. Ας κλέψουμε και τα λεφτά. Ο κωδικός είναι 0420, οκ. Να το θυμόμαστε. Εδώ πρέπει να φύγουμε κρυφά, μην μας δει. Ή και να το χτυπήσουμε. Οκ. Κωδικός 02. Συγγνώμη, 0420. Οκ, το ξεκλειδώσαμε. Εδώ πρέπει ξανά να ξεκλειδώσουμε και αυτό. Ωχ, μας είδε. Οκ, ξεφύγαμε πάλι καλά. Οκ, σταματήσαμε και το alarm, το συναγερμό. Προσέξουμε με την κάμερα. Οκ, τώρα πρέπει να πάμε εδώ πέρα. Οκ, το χτυπάμε αυτόν. Οκ, δεν μας είδε. Περάσαμε και τη δεύτερη.
Και τώρα πάμε στο 3. Οκ. Ξεκλειδώσαμε την πόρτα. Πήραμε τα λεφτά. Και δεν μας είδε η κάμερα. Παραλίγο να μας πιάσει η αστυνομία, αλλά οκ, δεν μας έπιασε. Περιμένετε να γυρίζει η κάμερα. Οκ. Πεθάναμε, δεν πειράζει παιδιά. Κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο. Αν θέλετε κάντε like ή subscribe και γεια σας.